σοβαρές αριθμίες. Στην ειδική μορφή της νόσου αυτή που υπάρχει στις Κυκλάδες, και στην Νότια Εύβοια. Η νόσος έχει υπολοιπόμενο τύπο κληρονομικότητας, όπως η μεσογειακή ανεμία. Δηλαδή πρέπει και οι δύο γονείς να είναι φορείς του γονιδίου, προκειμένου να γεννηθεί πάσχων τέκνο. Γι' αυτό και τους πάσχοντες τους βλέπουμε να εμφανίζονται οριζόντια στις οικογένειες. Να είναι δηλαδή αδέρφια ή πρώτα ξαδέρφια. Τώρα, για να κάνουμε πρόληψη, δυστυχώς τα βίντεο αυτά δεν μας παίζουν, για να κάνουμε λοιπόν πρόληψη, εδώ μιλάει η γυναίκα μου για την πρόληψη, αλλά δεν μπορώ να παίξω τον ήχο. Λοιπόν, για να κάνουμε πρόληψη επομένως, αρκεί να εντοπίσουμε τους φορείς του γονιδίου. Που από μία μελέτη που έχουμε κάνει περίπου σε 500 αξιώτες, η συχνότητα των ετεροζυγωτών, των φορέων που έχουν το στίγμα, ας πούμε, της νόσου, είναι γύρω στο 5%. Για να κάνουμε λοιπόν πρόληψη θα πρέπει να εντοπίσουμε τους ετεροζυγώτες και να τους δώσουμε συμβουλές για την αποφυγή γέννησης πασχόντων τέκνων, ακριβώς οι ίδιες συμβουλές που ισχύουν και στη μεσογειακή ανεμία. Όμως τα τελευταία χρόνια προχωρήσαμε ακόμα περισσότερο στη γονιδιακή θεραπεία της νόσου. Και αυτή η εξέλιξη επετεύχθη με τη συνεργασία δύο αξιόλογων επιστημόνων, του καθηγητή Σάφιτς και της δικής μας, της Αγγελική Ασημάκη, από την Ελληνίδα δική μας κοπέρα που την στείλαμε εμείς στο Χάρβαρντ για να ασχοληθεί με την νόσο Νάξους. Οι δύο αυτοί επιστήμονες έχουν προχωρήσει σημαντικά, πιθανόν μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα θα υπάρχει και αιτιολογική αντιμετώπιση της νόσου. Και αυτή η συνεργασία με την Αγγλία και με τους Αμερικάνους, δεν είναι κακό να συνεργάσαι με τους ξένους, αρκεί να μην είσαι υποτελής στους ξένους. Η συνεργασία λοιπόν με τους Εγγλέζους και τους Αμερικάνους σε ισότιμη βάση ξεκίνησε από αυτή τη συνάντηση στην Απίρανθο το 2003. Είμαστε στο Σαμαράδικο το παιχνίδι. Και τώρα η Αγγελική Ασημάκη έχει φτιάξει πλέον στον δίκαιο που έχουν ενώσουν άξους και δοκιμάζει ήδη φάρμακα, ένα εκ των οποίων φαίνεται να έχει σημαντική δράση, αφού βλέπουμε εδώ το ποντίκι πριν χορηγηθεί το φάρμακο ότι έχει πολλαπλές κοιλιακές αριθμίες, όπου σημειώνουμε το κόκκινο, ενώ μετά το φάρμακο δεν έχει καμία αριθμία. Έτσι λοιπόν, ξεκινώντας το 2000 με την ανάκριση του γονιδίου, εδώ από τον Άγιο Γιάννη στην Απίρανθο, πάλι καταλήξαμε στον Άγιο Γιάννη το 2012, όντας κοντά πλέον στη γονιδιακή θεραπεία. Και για όποιον θέλει να δει και από μέσα τον Άγιο Γιάννη, αυτή την πήρα επειδή μου φαίνεται έτσι αξιόλογη φωτογραφία, διότι ο ήλιος γέρνοντας τα ψαλίδια της Πάρου μπαίνει από την πόρτα, προσέχτε, και φωτίζει την εικόνα του Χριστού. Πιστεύω ότι το παρατηρείτε. Επομένως, στο ερώτημα λοιπόν, το καρδιακό επεισόδιο για να βγει προδιάθεση ή τρόπο ζωής. Σαφέστατα η μυοκαρδιοπάθεια είναι η γενετική προδιάθεση, όμως η στεφανιά νόσος είναι κατά κύριο λόγο τρόπο ζωής. Και ας πάμε στο δεύτερο σκέλος του ερωτήματος, καρδιακό επεισόδιο, ανάπτυξη ή οικονομική κρίση. Η οικονομική κρίση, τουλάχιστον έτσι όπως την καταλαβαίνω κι εγώ,
ξεκινάει πάντα σαν πολιτική κρίση. Η πολιτική κρίση προκαλεί η οικονομική κρίση